πλατεία, παρέα με έναν ήλιο που καίει. Χαρούμενες φάτσες, παιδιά στη γωνία, εκεί ο γαρίφαλος λέει. Τα πρόσωπα λάμπουν, τα λόγια σοφά, η αγάπη ποτάμι που ρέει. Τους λέει τα δικά του και σαν τελειώσει, ο κόσμος γελάει, κλαίει. Σχολείο δεν πήγε, οι γνώσεις του λίγες, πλούσια πολύ η ψυχή του. Κουράγιο γεμάτος και ό,τι έχει πάθει, το σέρνει στο λίδι μαζί του. Μοιράζει αγάπη, χαμόγελα φως, μιλάει στον κόσμο με πάθος. Ηγέτης φαντάζει. Τι κάνεις τώρα, το τραβάς? Γεια, γεια σου. Έλα και πού. Όχι μάθος εγώ. Πού να ξέρω. Μήπως το ξανά κάνεις χοντρούς και χοντρογιάφανο του. Άντε ρε παιδί. Ούτα μάγια τώρα. Να το βγάλει. Και να το δέσετε πως όχι να το κόψει. Ρε μου τα κάνει μάγια αυτό. Κοίταξε. Το κόψει να το συνεχίσει. Τώρα, απόψε το κόβει Μαρία Νικοπούλου. Είμαστε στη Μεσοποταμία τώρα. Αυτό απόψε θα είναι το μπα. Όχι το πάρω. Σουβλάκι. Εδώ τώρα θα είναι το μπα. Σωστά, Μπίλη? Ναι. Νίκο! Νίκο! Τι να το πουλάκι. Μπίλη! Πες κάτι εδώ. Είμαι πολύ ευτυχισμένος που βρίσκομαι εδώ σήμερα και ελπίζω να μείνεις πολύ να σε βλέπω, να μου γελάσεις. Ευχαριστώ. Τον άρθεις, τον άρθεις. Να απογοητεύσεις και ο πίπερας. Το άλλο καλοκαίρι θα έχουμε τρίμερο, όχι μια μέρα. Τι περίμενε να πει. Πού πάμε ρε μαλάκα. Τώρα δώστε λίγα σποριά, ρε. Άντε νίκ την πολύ. Αν έρθει ο Θάσος, σου το καταλαβαίνω. Ναι, ναι. Ναι. Παίζει μπάλα αυτός, καλό μπάλα. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά. Πολύ. Μου λες εμάς τώρα, αυτοί που είναι όλοι εκεί κάτω τι είναι? Ακροατήριο. Τι είναι? Ακροατήριο. Αποχωρητήριο. Πω πω. Σκέψου να κατουρίσουν όλοι μαζί τι έχει να γίνει εδώ. Έχουνε αποχωρητήριο. Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλα τα παιδιά του συλλόγου που σήμερα περάσαμε μια πολύ όμορφη μέρα μαζί τους, τον πρόεδρο, τον Χρόνη, τον Θόδωρο, τον Μιχάλη, τον Λευτέρη, όλα τα άλλα παιδιά και όλο το χωριό εδώ. Ευχόμαστε από όλη την ψυχή μας οι εκδηλώσεις αυτές που αρχίζουν από σήμερα και θα καθιερωθούν όλα τα επόμενα χρόνια να πηγαίνουν πάντα έτσι πολύ καλά. Ελπίζουμε να είμαστε γουλίδες κι εμείς. Ποτέ δεν στον ύπνο σου πήγα εσύ να γελάει το τσατσά. Ρίξε στα κορμί μου
άντε κιόλας, όπως θα μας παραθεί. Πάμε, τι. We should let the power. Συλλόγους που είναι εδώ κοντά μας να έρθει. Υπάρχει μια αναμνηστική πλακέτα και θέλουμε... Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ για δεύτερη χρονιά φέτος. Θα ήθελα επίσης να φωνάξω λίγο εδώ πέρα το γυμναστή, τον Γιώργο το Μεσιτίδη. Που είναι πρόσωπο... Γιώργος Λουκανίδης! Μεσιτίδης! Νάτος βγαίνει! Έλα! Εύχομαι κάθε επιτυχία και του χρόνου να είμαστε πολύ περισσότεροι εδώ πέρα. Ευχαριστώ, καλή διασκέδαση. Απογελάτε όλοι μαζί. Παρακαλώ, δεν μπορώ. Τι με κάνει, κόλλησε με γάμο του. Εντάξει, κόλλησε. Τι είναι αυτή, παίζουμε. Ξαβάνεις από εδώ αν σε κάνει. Να φτιάξετε, να τους πω, να τελειώνει ακόμα δύο αυτά. Θα αφήσουμε το μεγαλύτερο πλάγια. Εμένα, δώστε. Ναι, και τάντα. Πάμε πολύ. τηλεόραση κάνει.
Έλα,